Γεια σου φίλοι μου. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε το βενζινοκίνητο θαμνοκοπτικό της Nakayama PB5450. Το PB5450 έρχεται με δίχρονο αερόπιστο βενζινοκινητήρα Euro 5 στα 51,7 κυβικά εκατοστά, έχει ισχύ 2 ύπους, μήκος μπαστούνιου 1,5 μέτρο με διάμετρο φύ 28 και βάρος που αγγίζει τα 7,6 κιλά. Το θαμνοκοπτικό έρχεται σε δύο συσκευασίες, η μία περιλαμβάνει το μπαστούνι και η άλλη το κινητήρα, το τιμόνι και τα υπόλοιπα παρελκόμενα για τη συναρμολόγησή του. Ανοίγοντας τη συσκευασία, βλέπουμε το εγχειρίδιο οδηγιών, το οποίο περιλαμβάνει πολύ αναλυτικές εικόνες και οδηγίες στα ελληνικά για τη συναρμολόγηση, την ορθή λειτουργία και τη συντήρηση του θαμνοκοπτικού. Συνεχίζουμε με το δοχείο για τη μίξη βενζίνης λαδιού, μερικά εργαλεία και βίδες για τη συναρμολόγηση του θαμνοκοπτικού, μία κεφαλή με συνέζας, μία ζώνη εξάρτησης με ημάντες, το ένα μέρος του τιμονιού, ένα πλαστικό προφυλακτήρα με λεπίδα κοπής της μισινέζας, έναν τρίπτερο δίσκο για σκληρούς θάμνους και τον κινητήρα μαζί με το υπόλοιπο μισό του τιμονιού που περιλαμβάνει τη σκαδάλη του γκαζιού. Ανοίγουμε τη μεγάλη συσκευασία που περιέχει το μπαστούνι και ξεκινάμε τη συναρμολόγηση βάζοντάς το στην εσοχή της κονικής κεφαλής, προσέχοντας ώστε ο άξονας μετάδοσης της κίνησης να μπει και να κουμπώσει καλά στην αντίστοιχη θέση, περιστρέφοντας και πιέζοντας το μπαστούνι με δύναμη. Μόλις το μπαστούνι κουμπώσει καλά, το περιστρέφουμε έως ότου η τρύπα που έχει στην άκρη του ταυτιστεί με την τρύπα που έχει η βάση του κινητήρα. Τότε παίρνουμε τη μικρή αλενόβιδα και το κλειδί Allen και βιδώνουμε σφίγγοντας καλά. Στη συνέχεια παίρνουμε τη μεγάλη αλενόβιδα και αφού τη βάλουμε στο κάτω μέρος του κόνου, βιδώνουμε με το κλειδί Allen σφίγγοντας με δύναμη. Έπειτα θα τοποθετήσουμε τον προφυλακτήρα, ο οποίος είναι φτιαγμένος από πλαστικό εξαιρετικής ποιότητας και έχει στην άκρη του μία μεταλλική λεπίδα, η οποία θα κόβει στο κατάλληλο μέγεθος τυχόν πλεονάζων νήμα με συνέζας. Τοποθετούμε τον προφυλακτήρα κάτω από τον μπαστούνι, έτσι ώστε οι τρύπες του να είναι ακριβώς απέναντι από αυτές τις μεταλλικές βάσεις του μπαστούνιου και αφού βάλουμε τις δύο αλενόβιδες, σφίγγουμε καλά με το κλειδί Allen. Χαλαρώνουμε με το κλειδί Allen τις 4 αλενόβιδες στις βάσεις στήριξης του τιμονιού και αφού βάλουμε μέσα το σωλήνα, πιέζουμε με δύναμη και περιστρέφουμε έως ότου μπει μέχρι τη μέση της βάσης. Στη συνέχεια, βάζουμε το σωλήνα του άλλου κομματιού και ομοίως πιέζουμε έως ότου τερματίσει επάνω στο άλλο κομμάτι και σφίγγουμε δυνατά όλες τις βίδες με το κλειδί Allen. Παίρνουμε τα δεματικά tie wrap που παρέχονται στη συσκευασία και δένουμε το καλώδιο που περιέχει την ντίζα του γκαζιού και το καλώδιο του ρεύματος σε 3 διαφορετικά σημεία, ώστε να μην κρέμεται και υπάρξει κίνδυνος να σκαλώσει οπουδήποτε. Για να τοποθετήσουμε τον τρίπτερο δίσκο, ξεβιδώνουμε το παξιμάδι δεξιόστροφα σε αντίθεση με τα κοινά παξιμάδια και αφαιρούμε το προστατευτικό καπάκι και τη μεταλλική ροδέλα και αφού βάλουμε τον τρίπτερο δίσκο, τοποθετούμε πάλι τη μεταλλική ροδέλα και το προστατευτικό καπάκι και βιδώνουμε το παξιμάδι αριστερόστροφα. Για να σφίξουμε καλά το παξιμάδι, θα πρέπει να πάρουμε το κατσαβίδι και αφού φέρουμε στην ίδια ευθεία να μπλοκάρουμε τις 3 τρύπες, προκειμένου να υπάρχει κόντρα, καθώς εμείς θα σφίγγουμε δυνατά το παξιμάδι αριστερόστροφα επάνω στο σπήρωμα του άξονα μετάδοσης της γωνιακής κίνησης. Για να ξεβιδώσουμε το παξιμάδι και να αφαιρέσουμε τον τρίπτερο δίσκο, κάνουμε την ίδια ακριβώς διαδικασία αντίστροφα, κρατώντας κόντρα με το κατσαβίδι μέσα στις 3 τρύπες και γυρίζοντας το παξιμάδι δεξιόστροφα.
Μόλις βγάλουμε το παξιμάδι, αφαιρούμε το προστατευτικό καπάκι και τη μεταλλική ροδέλα και αφού βγάλουμε το δίσκο, εξακολουθούμε να κρατάμε κόντρα με το κατσαβίδι και τοποθετούμε την κεφαλή της μεσινέζας, περιστρέφοντας αριστερόστροφα με δύναμη. Όση ώρα συναρμολογούμε και επηρεαζόμαστε το θαμνοκοπτικό, διαπιστώσαμε ότι πρόκειται για ένα άρτιο μηχάνημα, το οποίο απαρτίζεται από μεταλλικά και πλαστικά μέρη άριστης ποιότητας, προειδεάζοντάς μας έτσι ότι θα μας συντροφεύει απροβλημάτιστα για πολλά χρόνια στις σκληρές αγροτικές μας εργασίες. Η Nakayama μας υποδεικνύει να χρησιμοποιήσουμε για το PB5450 μίξ βενζίνης λαδιού για δίχρονους κινητήρες σε αναλογία 30:1, οπότε σε ένα δοχείο με 3 λίτρα βενζίνη θα προσθέσουμε 100 ml λάδι για δίχρονους κινητήρες. Αφού γεμίσουμε το ρεζερβουάρ με το μίξ καυσίμου, φοράμε τον απαραίτητο εξοπλισμό προστασίας, αφού η δύναμη με την οποία χτυπάει η μεσινέζα τα χόρτα και τα λοιπά αντικείμενα που βρίσκονται στο έδαφος μπορεί να τα εκτινάξει με μεγάλη ταχύτητα, δημιουργώντας έτσι μεγάλο κίνδυνο για τραυματισμό ή άλλου είδους ζημιά. Φοράμε σκληρή ποδιά, η οποία θα μας προφυλάξει από πολλά αντικείμενα που εξφενδονίζονται, αλλά και από το να κολλήσουν επάνω μας κομμένα χλωρά χόρτα, τη ζώνη εξάρτησης με εύκολο κούμπομα και ρυθμιζόμενους σημάντες για διάφορους σωματότυπους, προστατευτική μεταλλική σίτα προσώπου, μάσκα για τις σκόνες και τα μικροσωματίδια, ακουστικά και γάντια εργασίας. Για να εκκινήσουμε τον κινητήρα, βεβαιωνόμαστε ότι ο διακόπτης ρεύματος είναι στη θέση 1. Πιέζουμε τη φούσκα βενζίνης 10 φορές, βάζουμε το τσόκ του αέρα στη θέση κλειστό, πιάνουμε την κορδονιέρα και την τραβάμε αργά έως ότου βρούμε αντίσταση και τότε τραβάμε δυναμικά μέχρι να πάρει μπρος ο κινητήρας. Μόλις πάρει μπρος ο κινητήρας, επαναφέρουμε το τσόκ του αέρα στη θέση ανοιχτό. Κουμπώνουμε τον κρίκο γρήγορης απασφάλισης της ζώνης εξάρτησης με τον κρίκο του θαμνοκοπτικού και είμαστε έτοιμοι να κόψουμε χόρτα. Η κεφαλή της μεσινέζας έχει στο κάτω μέρος κουμπί αυτόματης απελευθέρωσης. Αυτό σημαίνει ότι ενώ πατάμε γκάζι, χτυπάμε την κεφαλή με δύναμη στο έδαφος, ώστε να πατηθεί το κουμπί και να απελευθερώσει η μεσινέζα κάθε φορά που αυτή φθύρεται και μειώνεται η ακτίνα της και κατ' επέκταση η διάμετρος εργασίας μας. Ξεκινάμε να τριμάρουμε τα χόρτα έχοντας πατημένο το γκάζι στο τέρμα και προσέχουμε ώστε κάθε φορά να προχωράμε 5 με 10 εκατοστά το πολύ, γιατί το ζητούμενο είναι η άκρη της μεσινέζας να χτυπάει τα χόρτα με μεγάλη ταχύτητα. Εάν κάνουμε πιο βιαστικές και γρήγορες κινήσεις, τότε η ποσότητα των χόρτων θα μειώσει τις στροφές της μεσινέζας και δεν θα χτυπάει τα χόρτα μόνο με την άκρη της, αλλά με όλο το μήκος της, με αποτέλεσμα τα χόρτα να μισοκόβονται ή να πλαγιάζουν. Κάπου εδώ ολοκληρώθηκε η παρουσίαση του PB5450, ενός ποιοτικού, ευέλικτου και δυνατού θαμνοκοπτικού της Nakayama, το οποίο θα μας κάνει τη ζωή πιο εύκολη, κρατώντας τις αυλές και τα χωράφια μας καθαρά από ζυζάνια και αγριόχορτα, με ό,τι αυτά συνεπάγονται. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.